Στην Ελλάδα υπήρχαν πολλοί πειρατές. Υπήρχε εποχή που αν έκανες ραδιόφωνο μπορούσες να συλληφθείς. 69 studio speaking. Και όμως έκαναν. Πολλοί. Την δεκαετία του 80 το ραδιόφωνο ήταν μονοπόλιο, μόνο οι έρτεπες. Αν ήθελες να κάνεις ραδιόφωνο, τι έκανες? Ανέβαινες σε μια ταράτσα, έστεινες μια κεραία και γινόσουν πειρατής. Εδώ ραδιοπειρατικός σταθμός Καψούρας. Από υπόγεια, παιδικά δωμάτια και ταρατσάκια ξεκίνησε ένα τρέντ. Νέα μουσική, ελεύθερος λόγος και μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 80 υπήρχαν εκατοντάδες ραδιοφωνικοί σταθμοί μόνο στην Αθήνα. Και ναι, είχαν και διαφημίσεις. Γραφείο Κηδεών, το γρήγορο φτιάρι. Τοπικά μαγαζιά, μπαρ, καφετέριες, μέχρι και οικόπεδα. Παράνομο ραδιόφωνο, αλλά κανονική αγορά. Το 1987 ξεκινάει το πρώτο κανονικό ιδιωτικό ραδιόφωνο και μετά ακολούθησαν πάρα πολλοί ιδιωτικοί ραδιοφωνικοί σταθμοί. Το πειρατικό έγινε νόμιμο. Το ιδιωτικό ραδιόφωνο στην Ελλάδα ξεκίνησε από ανθρώπους που ρίσκαραν και τους είχαν συλλάβει πάρα πολλές φορές. Και η τοπική ραδιοφωνική διαφήμιση ξεκίνησε από ταράτσες.